Πεθάνεις ρε Καραγκιόζη. Μη, έχω οικογένεια, έχω παιδιά. Πώς σε λένε ρε σκουλίκι? Θρασίβουλο. Τι σημασία έχει, αφού θα πεθάνεις έτσι κι αλλιώς. Νομίζεις? Καπετάν Φλαμίγκο! Τι? Καπετάν Φλαμίγκο, Θρασίβουλος είμαι, βοήθεια! Μίλησε κανείς. Ναι, δεν άκουσες, ο Θρασίβουλος είναι. Ποιος? Ο Θρασίβουλος! Τι έκανες τώρα ρε? Πάμε να το σώσουμε τώρα, περιμένουμε. Βοήθεια, καπετάν Φλαμίγκο! Έλα. Ναι, με έσωσες! Είσαι καλά, Θρασίβουλα? Ναι, όλα καλά. Έλα, σήκωσε με δουλειά. Άντε, θα σε σώσω, άντε, γεια σου. Γεια. Μην ξεχάσετε να με δέσετε, να με συνδέσετε, ρε. Μπράβο, ρε. Σου ξεχάσω. Ναι. Ωραία. Πάμε. Ωραία. Γεια σου, Θρασίβουλα! Άρε, Θρασίβουλα! Πάμε! Λοιπόν, ευχαριστούμε που μας αντέξετε. Αυτός εδώ είναι ο Κωστής, αυτή είναι η Δέσποινα, αυτός εκεί, έλα μέσα είναι ο Δημήτρης και εγώ είμαι ο Φώτης.